εκλογών και χρειαστεί πραγματικά να πάμε και να πούμε το ρίχνουμε με τα χέρια μας, καλύτερα να ματώσουν τα δικά μας χέρια ρίχνοντας αυτό το σειρματόπλεγμα του ΝΑΤΟ, παρά να πνίγονται μικρά παιδιά στα νερά του Αιγαίου. Στάθηκε από άτομα και ομάδες με διαφορετικές ιδεολογικές καταβολές και αναλύσεις, αλλά με την κοινή μας πεποίθηση ότι πρέπει να ξαναναδείξουμε την εγκληματική ύπαρξη του φράχτη και να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια ασφαλή διόδο για να περνάνε οι πρόσφυγες και οι μετανάστες από τη στεριά. Η φύλαξη των ευρωπαϊκών συνόρων είναι ένας εφημισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης που στην πραγματικότητα σημαίνει αύξηση του φόρου αίματος των μεταναστών και των προσφύγων που προσπαθούν να περάσουν στην Ευρώπη, κυνηγημένοι από πολέμους ή από οικονομική ανέχεια στις χώρες προέλευσής τους. Όταν ακούει κανείς ότι κάποιοι πνίγηκαν, στο πνίγονται δεν υπάρχει ποιητικό αίτιο, ποιος τους έπνιξε. Όλοι θεωρούν ότι αυτό έγινε από μόνο του. Αποφάσισαν να επιλέξουν συγκεκριμένη διαδρομή και αυτό ήταν ένα ατύχημα μέσα σε μια επικίνδυνη διαδρομή. Ο φράχτης φυσικά δεν σταματά την πορεία των μεταναστών και των προσφύγων, αποφασισμένων να παλέψουν για την επιβίωσή τους και για μια καλύτερη ζωή με αξιοπρέπεια και ειρήνη. Απλά τους αναγκάζει να πληρώσουν βαρύ φόρο αίματος για να εισέλθουν σε αυτόν τον κόσμο του πλούτου, του δικαίου, της δημοκρατίας και του πολιτισμού, να φτάσουν δηλαδή στην Ευρώπη. Σαν συνέλευση των εργαζομένων, πήραμε αποφάση να συμμετέχουμε σε όλες αυτές τις δράσεις. Είμαστε ακριβώς οι ίδιοι άνθρωποι και δεν θα περιμένουμε τους διαχωρισμούς που βάζουν τα επίσημα κράτη για να χωρίσουν και να μας κάνουν διαφορετικούς, ότι είμαστε από διαφορετικές τάξεις ή διαφορετικές φυλές.